πιαστεί το ζώο. Ο λόγος τώρα για 4 νέα παιδιά που κέρδισαν το πρώτο βραβείο σε διαγωνισμό για τον σχεδιασμό ενός μοντέλου Φόρμουλα 1. Τώρα ετοιμάζονται να εκπροσωπήσουν την Ελλάδα μαζί με άλλους 300 μαθητές από όλο τον κόσμο στην τελική φάση του διαγωνισμού που θα γίνει στο Αμπου Ντάμπι. Ας το θαυμάσουμε. Μία ομάδα, ένα όνομα, 4 άτομα, ένα στόχος. Η pole position. Είναι μικρογραφίες αγωνιστικού Φόρμουλα 1. Κινούνται με πεπιεσμένο αέριο. Αρχικά πήραν μορφή στον ηλεκτρονικό υπολογιστή ως σχέδιο μέσω τρισδιάστατου λογισμικού κατάλληλου για σχεδιασμό αυτοκινήτων. Μετά από μεθοδική εργασία, οι 4 νέοι κατασκεύασαν τις Φόρμουλα 1 που βλέπετε από ειδικό ξύλο. Το σχέδιο όλη την ώρα εξελίσσεται, δεν μένει ποτέ στατικό. Ξεκινάμε με ένα κομμάτι, το δοκιμάζουμε, βλέπουμε ότι ίσως μια αλλαγή, ας πούμε, κάπου στο μπροστινό μέρος αποδίδει καλύτερα, την αλλάζουμε. Κάπου αλλού, αναλόγως. Δηλαδή, το σχέδιο αλλάζει όλη την ώρα, ώσπου καταλήγουμε σε ένα καλό. Τα 4 παιδιά, 2 φοιτητές πολυτεχνείου και 2 μαθητές λυκείου, κέρδισαν το πρώτο βραβείο στο διαγωνισμό Φόρμουλα 1 που έγινε στα σχολεία. Και από την Ελλάδα θα βρεθούν στο Αμπου Ντάμπι για να πάρουν μέρος στον παγκόσμιο διαγωνισμό μαζί με άλλους 300 μαθητές από όλο τον κόσμο. Πρέπει να το τρίψουμε με γυαλόχαρτο πρώτα. Μετά πρέπει να το περάσουμε διάφορα υλικά ώστε να γίνει όσο πιο λίγο γίνεται για να να μην έχει τόσο μεγάλη αντίσταση ο αέρας πάνω στο body του αυτοκινήτου. Οι μαθητές αξιολογούνται για το σχεδιασμό και την κατασκευή του μοντέλου τους, την προφορική παρουσία τους στο διαγωνισμό, αλλά και την ταχύτητα του F1 αυτοκινήτου τους. Έχουμε κάνει αρκετή δουλειά και έχουμε καταβάλει πολλές ώρες προσπάθειας, οπότε πιστεύουμε και σκοπεύουμε στο καλύτερο. Από μικρός μου άρεσε να κατασκευάζω αντικείμενα και ο διαγωνισμός αυτός συνδυάζει το ενδιαφέρον μου αυτό με την Φόρμουλα 1, το οποίο επίσης είναι ένα μεγάλο πάθος για μένα και για όλους μας.